Μπορώ Θεμιστοκλή Πούλη, κοιτάξτε τώρα, δείτε τι γίνεται. Αυτά είναι αυτοκίνητα τα οποία δεν είναι η κατάσταση τραγική. Αυτό δεν είναι το πάρκινγκ της πόλης. Αστυνομία και πυροσβεστική προσπαθεί να απομακρύνει και λιμενικό να απομακρύνει τον κόσμο από την παραλιακή. Οι ζημιές είναι πάρα πολύ μεγάλες. Ο κόσμος προσπαθεί να φύγει από το βαθύ και φαντάζομαι και από τα υπόλοιπα και από το Καρλόβαση και από όλα, να φύγει από τις παραλιακές ζώνες και να πάει προς τα ορεινά και αγροτικά, εκεί που δεν έχει μεγάλα κτίρια και μπορεί να σωθεί. Εδώ η θάλασσα είναι μέσα στα πόδια μας. Δυστυχώς η κατάσταση δεν είναι καλή. Μάλιστα σε πολλά σημεία στο Άνω Βαθύ έχουν πέσει σπίτια. Εκεί τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Τα είπαμε και στο προηγούμενο live και διακόψαμε γιατί έπεσε η γραμμή, είναι υπερφορτωμένες οι γραμμές. SMS όσοι θέλετε να επικοινωνήσετε, είναι πιο, νομίζω είναι πιο εύκολο. Λοιπόν, δεν είναι τα πράγματα, προσπαθούμε να μην πηγαίνουμε και πολύ κοντά στα κτίρια, γιατί δεν ξέρω αν θα έχουμε και κάποιο είδους και κάποιο μετασυσμό και τι ένταση αισθάνομαι μετασυσμός και η κατάσταση είναι πάρα πολύ δύσκολη. Μας σταματάει συνέχεια κόσμος στον δρόμο και μας ρωτάει αν είδαμε τα παιδιά του, το σύζυγό του, τη σύζυγό του, κάποιον δικό του άνθρωπο. Πολύ δύσκολο. Πάρα πολύ δύσκολο, εξαιρετικά δύσκολο.